Έχω εδώ τις Rolling Thunder. Βλέπεις τίποτα? Πάμε, είμαστε πολύ πίσω, probably. Από πού έρχονται, ξέρουμε? Sorry, λάθος το όπλο. Εδώ είναι. Έχω έναν εδώ και άλλον έναν. Εδώ πέρα δεξιά υπάρχει περίπτωση να μου έρθει κανείς? Εδώ Δεξιά, εδώ υπάρχει. Όχι. Έχουμε δικούς μας. Πού έσκασε αυτή? Έξω. Έκανε τη ρόδα πάνω, παιδιά. Έξω. Εδώ είναι, ναι. Ωραία, πώς μας μάζεψε. Ωραίο. Καλά τι πάμε. Μαλάκα, χέστηκα.